φυλάξω τους λόγους σου. Με τον Αρχιμανδρίτη Ανανία Κουστένη. Σειρά ομιλιών που πραγματοποιήθηκαν στο Ίδρυμα Άγιος Νεκτάριος, Ισαύρων 39, στα Εξάρχεια. Μας έφερε και πάλι η αγάπη του Χριστού και της Παναγιάς και του Αγίου μας Νεκταρίου, σεβαστοί πατέρες και αγαπημένοι αδελφοί, σε αυτή την όμορφη αγκάλη, τον αΐδριό μας εδώ, το γνωστό και πολύ αγαπημένο του σπλαχνικού και πανσεβάστου Αγίου μας Νεκταρίου. Ευχαριστίες πολλές οφείλουμε και στο Χριστό και στην Παναγιά και στον Άγιο και σε όλους τους Αγίους. Και καθώς κάνει ζέστη και παραλύουν οι ψυχές μας και τα σώματά μας ατονούν, η εδώ δροσιά τους αποτελεί το καλύτερο τονωτικό και ενδυναμωτικό. Και αυτές τις μέρες, κυρίως τον μήνα Ιούλιο, κάθε χρόνο που έρχονται, ενθυμούμε, δεν ξέρω εγώ πώς, τον Άγιο Νικόλαο Πλανά, το μακάριο εκείνο ιερέα του περασμένου αιώνος, ο οποίος πάντοτε αλλά και τέτοιες ημέρες λειτουργούσε από το πρωί μέχρι τις 3 το απόγευμα στα εκκλησάκια εκεί γύρω από την Ακρόπολη και στα Πέριξ και κολυμπούσε στον υδρότα, απόκαμε από τον κόπο και όμως συνέχιζε την έμφεη και υπερουράνια προσπάθειά του. Μνημόνευε αμέτρητα ονόματα και δεν κουραζόταν ποτέ μα ποτέ. Είναι αλήθεια πως αυτός που είναι μέσα στη χάρη του Χριστού αποκτά θεία δύναμη και υπερφυσικές ιδιότητες και μπορεί και κατορθώνει και το ακατόρθωτο και φτιάχνει και το αδύνατο. Ο Άγιος λοιπόν Νικόλαος Πλανάς προσέφερε στην Αθήνα τότε, όπως και πάντοτε με κάθε θεία λειτουργία, μεγάλη ευλογία και μεγάλη δύναμη. Και μάλιστα, όπως και το χειμώνα αργούσε να τελειώσει, είχε έναν ψάλτη, το Μιχάλη, ο οποίος όταν ο παππούλης μνημόνευε και αργούσε, πήγαινε και έπαινε κανένα ποτηράκι και ξαναγύριζε φτιαγμένος, και το χειμώνα του φώναζε του παπά να τελειώσει γρήγορα. Τέλειωνε παπά, θα θάψει εμάς το κρύο και θα βγάλει τους πεθαμένους από την κόλαση. Και το καλοκαίρι του έλεγε το αντίθετο. Και κάποιες φορές που σχολούσε αργά ο γέροντας και κάθεται εκεί σε κάποιο μέρος να αεριστεί λιγάκι, πάλι αυτός πήγαινε και τον κουνούσε και του λέει «Παπά, θα κρυώσεις». Και εκείνος τι να πει, κόντεψε μάλιστα όπως τεπιωμένος να τον ρίξει. Δεν είπε τίποτα και τη στιγμή που πήγαν να αναλάβουν οι πιστοί εκεί την προστασία του, παρενέβη ο Παπα-Νικόλας, ο Άγιος και ευλογημένος, και τι τους λέει? «Ο Μιχάλης με αγαπάει, παιδιά μου, αλλά δεν μου δίνει αέρα». Έτσι. Και εμείς άμα κάποιες φορές συνάνθρωποι μας δυσκολεύουν ή μας φέρονται άσχημα, ας βάλουμε με το νου μας τον καλό λογισμό και ας λέμε την καλή κουβέντα, έστω και αν τα πράγματα είναι στραβά και κάποτε γίνονται και ανάποδα. Αυτό εκτονώνει την αρνητική ατμόσφαιρα. Να το ξέρετε αυτό. Εκτονώνει την αρνητική ατμόσφαιρα και φέρνει το καλό και δημιουργεί όμορφη κατάσταση. Λειτουργούσε λοιπόν ο γέροντας και μέσα από τη λειτουργία ευλογούσε όλους και ωφελούσε όλους, και τους και κοιμημένους που είναι πιο μακρινοί, ξενιτεμένοι μας. Προσευχότανε και για τους ζωντανούς, γνωστούς και άγνωστους. Ό,τι ονόματα του έδιναν τα κράταγε. Τα βανε σε ένα μποξά του ζώντας και σ' άλλο του τεθνεώτας και τα είχε. Και όταν πήγαινε στην εκκλησία τα βανε στον κόρφο του και πήγαινε καμαρώνοντας σαν να είχε πάνω τους μεγαλύτερους θησαυρούς και τα πιο πολύτιμα στολίδια. Και όταν τον ρωτούσαν τι είναι αυτά, παππούλη, έλεγε αυτά είναι τα γραμμάτια μου και τα συμβόλαιά μου. Αυτός ήταν ο παππούλης, ο Άγιος Νικόλαος.
Αυτό κάνει και προσφέρει η Θεία Λειτουργία της Εκκλησίας μας. Από το μυστικό δείπνο μέχρι και τα σήμερα και μέχρι τη συντέλεια του αιώνος. Αυτό πολύ μεγάλη σημασία, γιατί η Θεία Λειτουργία είναι η προσευχή της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας και το αποκορύφωμα και το επισφράγισμα κάθε προσευχής, κάθε δεήσεως και κάθε δοξολογίας και κάθε προσπαθίας. Γι' αυτό και οι παλαιοί προσπαθούσαν να μην χάνουν τη λειτουργία. Και υπάρχει και κάποιος κανόνας της Εκκλησίας που λέει ότι αν κάποιος λείψει 3 φορές αδικαιολογήτης από την Εκκλησία, να αφορίζεται. Και αφορίζομαι δεν σημαίνει ότι πάω στην κόλαση, απλά τους βγάζαν από τη χριστιανική κοινότητα για να ντραπούν, να καταλάβουν τι έκαναν, να συναισθανθούν το ατόπιμα και αμάρτημά τους και να επιστρέψουν εν μετανία στην αγκαλιά της Εκκλησίας. Και δεν το έκαναν αυτό να τους τιμωρήσουν, αλλά για να τους δείξουν, αν δεν εκκλησιάζονται, πόσο χάνουν, τι υστερούνται. Έχει πολύ σημασία αυτό. Η Εκκλησία πάντα σκέπτεται και πράττει θετικά. Δείχνει, παιδιά, δεν έρχεται να εκκλησιαζόμεθα. Βέβαια είναι πολλές φορές που αργεί να σχολάσει η Εκκλησία και πάει και 10 και μάλιστα το καλοκαίρι, αν και εδώ στην Αρχιεπισκοπή δεν νομίζω υπάρχει πρόγραμμα και τηρείται, τότε δεν μπορείτε όλες τις ώρες. Πηγαίνετε κατά την αντοχή σας. Γι' αυτό η Εκκλησία έχει αυτή την αρχοντιά, θα λέγαμε, βαράει και πρώτη καμπάνα να μας πει πότε αρχίζει, βαράει και δεύτερη να μας πει που βρίσκεται στο μέσον του όρθρου, βαράει και τρίτη να μας πει πως τελειώνει ο όρθρος και αρχίζει η Θεία Λειτουργία. Τι είναι αυτό? Ευλογία είναι, αγάπη είναι, διευκόλυνση είναι. Και μετά κανονίζομαι. Αλλά ας προσπαθούμε να είμαστε στην Εκκλησία τουλάχιστον στα αναγνώσματα, στον Απόστολο και στο Ευαγγέλιο, γιατί παλαιά από εκεί άρχιζε η Θεία Λειτουργία. Έτσι, όσο μπορούμε. Δεν μπορούμε και αυτό, ας πάμε και στο τέλος, έστω και λιγάκι. Και αν έχουμε παιδάκια, μην τα κουβαλάμε πρωί-πρωί στην Εκκλησία. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να τους κάνουμε. Εμείς μπορούμε να αντέχουμε, μπορεί να μας αρέσει, μπορούμε να γουστάρουμε και καλά κάνουμε. Και πολύ ωραίο είναι, μεράκι είναι αυτό και αγάπη είναι αυτή. Αλλά τα παιδάκια δεν μπορούν να καθίσουν τόσες ώρες. Και αρχίζουν λοιπόν και κλαίνε και ανησυχούν και φωνάζουν και παρανοχλούν και τους άλλους. Το και σπουδαιότερο όμως, δαιμονίζονται. Όχι ότι αποκτάνε δαιμόνιο, αλλά τι αποκτάνε? Μια αντίδραση. Έναν παροργισμό, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Μια άρνηση. Και δεν θέλουν μετά ούτε στην Εκκλησία να πάνε, ούτε να μεταλάβουν, και άμα μεγαλώσουν κοιτάζουν πώς θα τα καταφέρουν να μην πάνε στην Εκκλησία. Πώς έλεγε ένας μικρός στη μαμά του: ρε μαμά, πότε θα γίνω κι εγώ σαν τον μπαμπά? Γιατί παιδάκι μου βιάζεσαι να μεγαλώσεις? Βιάζομαι, λέει, να μεγαλώσω, να γίνω σαν τον μπαμπά για να μην πηγαίνω στην Εκκλησία. Βεβαίως. Γελάτα, αλήθεια είναι αυτό. Θυμάμαι, είχα εκεί έναν καθηγητή παλιά στα μέρη μου, ήταν πολύ καλός. Χότανε ο καημένος στην Εκκλησία, κάτωνε πάντα στο επιτροπικό, στο άκρο. Μετά μεγαλώσαμε, είναι εγώ παπάς, κουβεντιάζουμε, είχε πάρει σύνταξη. Μου λέει: με βλέπεις παπά μου τότε που σας πήγαινα στην Εκκλησία και εγώ καθόμουν εκεί? Ξέρεις τι έχω πάθει? Τι πάθατε, δάσκαλε? Όταν ήμουν μικρός και ο πατέρας μου ήταν ψάλτης, με έπαιρνε από την πρώτη καμπάνα και πριν ακόμη πηγαίναμε στην Εκκλησία. Και με κράταγε εκεί μέσα στο κρύο, μέσα στη ζέστη, και εγώ, μου λέει, σπάραζα. Δεν μπόραγα να σταθώ, δεν μπόραγα να αντέξω. Και ξέρεις ποια ήταν η πιο μεγάλη χαρά μου? Ποια, λέω, δάσκαλε? Όταν έβλεπα τους γέρους και πέραν τα καπέλα και τις τραγιάσκες τους από τα παράθυρα. Γιατί, δάσκαλε? Γιατί τότε σήμαινε ότι πως τελείωσε αυτό το μαρτύριο και θα μπορούσαμε να φύγουμε. Βέβαια, σήμερα έχουμε ελεύθερο θέμα, δεν πειράζει. Λοιπόν, το ξέρουμε αυτό, το ξεχνάμε. Λοιπόν, βεβαίως. Βέβαια. Τότε είχα, λέει, παπά μου, τη μεγαλύτερη χαρά. Γιατί θα σχολάγαμε. Θα βγαίναμε έξω να πάρω αέρα, να παίξω, να πηδήξω, και στα χωριά ήταν ωραία τα παιδάκια. Τώρα, λέει, και τα σπάζουν όλα τα παιδιά, γιατί τα έχουμε σκλαβώσει. Τα έχουμε σε ένα δωμάτιο, μη το ένα, μη τ' άλλο, μη τ' άλλο, μη τ' άλλο. Τι θα κάνει το παιδί? Θα έρθει η στιγμή που θα τα σπάσει όλα και καλά κάνει. Θα τα ακούει τα παιδιά, θα τα πάρουν πάνω, θα τα σπάσουν θέλοντας και μη. Λοιπόν, έτσι είναι. Έτσι είναι. Το παιδάκι θέλει να παίξει, θέλει να εκτονωθεί. Παίξει μπάλα, να παίξει τόλ, να ρίξει καμιά μπουνιά, να κάνει. Δεν πειράζει. Γιατί?
Μέσα στη ζωή δεν είναι και αυτά όλα. Στοιχεία της ζωής δεν είναι αυτά. Δεν περάσαμε εμείς μέσα από αυτά, δεν μεγαλώσαμε με αυτά. Αλλήμον. Έτσι λοιπόν, τα ζορίζουμε τα παιδάκια. Και μερικοί τα φέρουν με το ζόρο να τα μεταλάβουν και πιάνουν και κάποιοι άλλοι έρχονται, του ανοίγουν το στόμα, λες κάνουμε βιασμό. Όχι, δεν θέλει, μη μεταλάβει. Θα καταλάβει σιγά σιγά, βάλει το δίπλα και δει και τα άλλα παιδάκια και θα θέλει να μεταλάβει. Τότε να μεταλάβει. Δηλαδή, άμα το ζωρίζει τώρα, θα του μείνει το ίδιο πάλι γι' αυτό. Θα του μείνει, λέει, μα να το μεταλάβω, του κάνει καλό, ναι, αλλά καλό με το ζόρι δεν υπάρχει. Γι' αυτό λέγανε οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, το καλό νου και έστι καλόν, όταν μη καλός γέννηται. Το καλό δεν είναι καλό όταν δεν γίνεται καλά. Η Εκκλησία έχει το μοναδικό στοιχείο της ελευθερίας. Φυλάται το αυτεξούσιο, ή να μην λιμανθεί, όπως λέει ο Ιησούς Χριστός, μην καταστραφεί και δεν υπάρξει. Έχει την αρχοντιά αυτή η Εκκλησία. Έχει το μεγαλείο αυτό η Εκκλησία. Που μας αγαπά, που μας προστατεύει. Προστατεύει την ελευθερία μας η Εκκλησία, το ξέρετε αυτό. Και μάλιστα την ελευθερία των αδυνάτων. Και σε παλιότερες εποχές και την ελευθερία των γυναικών. Που τις παίρνανε τις γυναίκες, τις παίρνανε με το ζόρι και κάνανε γάμους συμφερόντων και γάμους αναγκών. Και αυτό όχι μόνο γάμος δεν ήταν, αλλά ξέρετε τι ήταν. Λοιπόν, και η Εκκλησία τι έκανε τότε, τώρα είναι πιο καλά τα πράγματα, πιο ελεύθερα. Ξέρετε τι έκανε, ο ιερεύς ρωτούσε τους μελονύμφους, τον άνδρα αν θέλει τη γυναίκα και τη γυναίκα αν θέλει τον άνδρα. Δηλαδή μπορεί να προσήλθαν εκ λήψης, εξ ανάγκης, εκ βίας εκεί, εξ συμφερόντων, εξ υπολογισμών και απαντούσαν. Και αν η γυναίκα ή ο άνδρας έλεγε δεν θέλω, ο γάμος δεν γίνεται. Μόνο όταν έβγαλε πιστόλι ο άλλος, ας πούμε, στο γάμο του Καραχμέτη και στεφάνωσε εκεί πέρα τον Καραχμέτη με τη λελούδα ο παπάς της Κιάθ, όπως λέει στο ωραίο διήγημά του ο κ. Αλέξανδρος, ο γάμος του Καραχμέτη. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Έτσι λοιπόν, η Εκκλησία πάντοτε υπερασπίζεται τον αδύνατο. Και τώρα στα διάφορα που γίνονται, στις εκτρώσεις, στις διάφορες μεταμοσχεύσεις, η Εκκλησία παίρνει θέση υπέρ των αδυνάτων. Και πιο αδύνατος στην κοιλιά της μάνας είναι το κυοφορούμενο. Ποιος θα υπερασπιστεί αυτό το πλασματάκι? Μόνο η Εκκλησία του Χριστού, η οποία παίρνει κάθετη θέση και λέει η έκτρωση είναι φόνος, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Όλα τα άλλα που λένε τα παραμύθια από εδώ και από εκεί και παρέκει είναι αποκοιήματα φαντασίας και πλάνης και ό,τι άλλο. Βέβαια και με τις μεταμοσχεύσεις δεν έχει απαντήσει η Εκκλησία, διότι είναι θέμα βιοηθικής. Αν απαντήσει η Εκκλησία καθαρά, τι θα γίνει αύριο? Ο καθένας θα παίρνει το φτωχαδάκι το παιδί που χτύπησε λίγο με το μηχανάκι και θα λένε εκεί πέρα, θα υπογράφουν οι γιατροί και οι υπόλοιποι ότι το παιδάκι είναι κλινικά νεκρό και μπορούν να γίνουν μεταμοσχεύσεις και το περιβάλλουν με την έγκλη της δωρεάς κλπ. Περνάει και στην τηλεόραση, περνάει και στα μέσα και πάει ωραία. Και τι γίνεται, το φτωχαδάκι το σκοτώνει τσάπα. Γιατί μην ξεχνάμε και το άλλο, εσείς όσοι ξέρετε ιατρικά, ο κλινικός θάνατος είναι και ο ουσιαστικός θάνατος. Αφού δεν έχει βγει η ψυχή από μέσα, το κεφάλι σας έχει νεκρωθεί. Ο εγκέφαλος, πώς το λένε. Λοιπόν, η ψυχή είναι μέσα. Για να έχει και συμβατότητα το μόσχημα πρέπει να είναι από ζώντα οργανισμό. Αλλιώς είναι ασύμβατο, το πετάει ο οργανισμός, το δέχεται. Οπότε τι συμβαίνει? Ο θάνατός σου, ζωή μου. Άλλο δωρητής πτώματος και άλλο δωρητής σώματος. Είδατε τι ωραία το λένε. Πάνε να το ξεφύγουνε, αλλά γιατρέ μου πέφτουνε πάλι μέσα. Δωρητής σώματος άλλο πράγμα είναι και δωρητής πτώματος άλλο πράγμα. Πτώματος εντάξει. Έτσι κι αλλιώς το χώμα να το φάει. Έτσι είναι. Όχι να καταλαβαίνουμε, γιατί πολλές φορές μας παροδηγούν εκείνοι που δήθεν μας οδηγούν. Και η Εκκλησία λοιπόν υψώνει φωνή διαμαρτυρίας, στεντόρια φωνή και λέει όχι, όχι. Και ο Χριστός πάντα και η Εκκλησία τάστα αλληλέγγυος με τους αδύνατους, με τους φτωχούς, με τους περιθωριακούς, με τους πεινασμένους, με τους ξένους, με τους γυμνούς, με τους φυλακισμένους, με όλους αυτούς. Και αν εμείς φροντίζουμε αυτούς που είμαστε η Εκκλησία του Χριστού, το σώμα του και τα μέλη του, τότε ξέρετε τι κάνουμε? Φροντίζουμε τον ίδιο τον Χριστό. Και αν δεν μας το έχουν αυτοί, πολλές φορές δεν μας το έχουν, γιατί η ευγνωμοσύνη είναι σπάνιο πράγμα, μας το έχει ο Χριστός. Και όπως λέει ο Χρυσορήμων Ιωάννης, θα μας πληρώσει εκείνος, θα μας δώσει εκείνος τον πλήρη και τέλειο και αιώνιο μισθό μας. Γιατί ό,τι κάναμε σε αυτούς τους ελαχίστους αδελφούς, το κάναμε σε αυτόν τον ίδιο. Σε αυτόν τον ίδιο. Γι' αυτό όταν κάνουμε καλοσύνη οτιδήποτε, την κάνουμε στον ίδιο τον Χριστό, που είναι η άκρα ταπείνωση, η άκρα αγάπη και η άκρα καλοσύνη.
Γι' αυτό και η ψυχή μας όταν κάνουμε άδολη καλοσύνη, τι κάνει? Γεμίζει από χαρά, γεμίζει από ικανοποίηση, γεμίζει από ευτυχία. Εδώ πάμε στο τρόλεϊ, ας πούμε, και σηκωνόμαστε να κάτσει. Ξέρω εγώ, μια επίτοκος ή εγκυμονούσα, ένας μεγαλύτερος και ένας μικρότερος που δεν αντέχει, γιατί υπάρχουν και παιδάκια που δουλεύουν τόσες ώρες. Βεβαίως. Και γυρίζουν από τη δουλειά, δεν μπορούν να κρατήσουν τη μεσούλα τους. Το προσέχουμε και αυτά, έτσι, έχει σημασία. Δεν μπορούν να κρατήσουν τη μεσούλα τους. Είναι νηστικά, είναι κουρασμένα. Μπορεί ένας που να είναι σε μια κάποια ηλικία να κοιμόταν μέχρι την ώρα και να βγει για τη βόλτα του. Υπάρχουν και αυτά. Γι' αυτό να έχουμε και διάκριση. Διάκριση, είναι μεγάλη υπόθεση διάκριση. Φαίνεται ο άλλος που είναι κουρασμένος, που είναι δυσκολεμένος, που είναι πονεμένος. Δίνουμε λοιπόν για να επανέλθει στη θέση μας και εμείς καθόμαστε όρθιοι και εκεί μας στριμώχουν σαν τις σαρδέλες όπως έχουμε γίνει τώρα και εμείς είμαι και αλλοδαπούς, δεν μπορούμε να σταθούμε. Λοιπόν, και τι, έχουμε εμείς μεγαλύτερη χαρά, τη χαρά της προσφοράς, από εκείνον στον οποίον δώσαμε τη θέση μας. Και εκείνος μεν πήγε ξεκούρασα 2-3 χιλιόμετρα και μπορεί να ευχαριστήθηκε και συνήθως γίνεται αυτό. Εμείς όμως έχουμε τη χαρά όλο το υπόλοιπο της ημέρας, κοιμόμαστε με αυτή και αν είναι μεγάλη ξυπνάμε και με αυτήν και μας συντηρεί και την επόμενη μέρα. Γιατί έχουμε τη χαρά της προσφοράς, τη χαρά της δημιουργίας. Γι' αυτό είπε ο Χριστός με το αθάνατο στόμα του, μακάριον εστι διδώνε μάλλον ή λαμβάνει. Σήμερα όποιος δίνει τον είναι κορόιδο. Τότε μεγαλύτερο κορόιδο είναι ο Χριστός που τα έδωσε όλα για μας και έδωσε και ρέστα και ανέβη στο Σταυρό και κατέβηκε στον Άδη και ανέστη τριήμερος εκ του τάφου και τόσα κάνει συνεχώς και ανατέλει τον ήλιο αυτού υπό πονηρούς και αγαθούς και βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Έτσι. Γιατί σήμερα μερικοί θέλουν να είναι έξυπνοι, να είναι πάντα από την πάρο, να είναι καταφερτζίδες, να λαιλατούν και να ταλαιπωρούν τις ψυχές και τα πορτοφόλια και τη ζωή των ανθρώπων και στο τέλος τι είναι? Μια χούφτα κόκαλα και ένα μάτσο βλακεία. Αυτό είναι. Ποια του βίου τρυφίδια μεν λείψει αμέτωχος. Ψάλλουμε στην Ιερά Κηδεία που είναι η φροντίδα της Εκκλησίας για το λείψανο του κοιμηθέντος και για την ψυχή αυτού η προσευχή και η οικεσία. Έτσι λοιπόν ο Άγιος Νικόλαος Πλανάς, ο περίφημος Παπα-Νικόλας, λειτουργούσε κατά καλόκαιρα κάθε μέρα από το πρωί μέχρι τις 3 το απόγευμα και προσευχότανε για όλους και γινότανε τα εκκλησάκια εκείνα παράδεισος με αγγέλους, με αγίους. Και μια φορά που κάνουν αγρυπνία του Αγίου Φωκά, που είναι τώρα δεν απατώμε 23 Ιουλίου, είδαν έτσι έναν αρχιμανδρίτη Πελώριο, δεσπότης ήταν μάλλον ο Άγιος Φωκάς, με πανοκαλήμαφο και αυτά. Τον είδανε πολύ. Και ρώτησε τον Παπα-Νικόλα, ποιος ήταν παππούλη αυτός? Αυτός ήταν, λέει, ο Άγιος Φωκάς ο ιερομάρτης. Και τι ήθελε? Μα αφού τον γιορτάζουμε, δεν θα έρθει στη γιορτή του? Πρώτος αυτός θα έρθει. Πρώτος αυτός θα έρθει στη γιορτή του. Γι' αυτό πάμε στις γιορτές, έρχονται οι Άγιοι. Χριστός, η Παναγιά, οι άγγελοι, οι Άγιοι, τα πνεύματα και οι ψυχές των δικαίων. Γιατί έρχονται? Γιατί τους καλούμε. Τους καλούμε. Όταν βγάζει ο ιερεύς για να κάνει την προσκομιδή και βγάζει τον Άγιο Άρτο πάνω στο Άγιο Δισκάριο, αυτό που βγάλαμε το πρόσφορο το σφραγιδάκι Ιησούς Χριστός νικά, είναι ο αμνός του Θεού, το σώμα του Χριστού. Βάνει δίπλα τη μερίδα της Παναγίας και στο άλλο μέρος, εξεβονίμων του δεξιά που μας καθώς είμαστε, τις μερίδες, τα τάγματα των Αγίων, των Αγγέλων και Αρχαγγέλων και όλων των επουρανίων δυνάμεων, του Αγίου Προδρόμου, των Αγίων Αποστόλων, των Αγίων Ιεραρχών, των Αγίων Μαρτύρων, των Οσίων Πατέρων, των Βατουγών Αργύρων, των Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης και των Αγίου που γιορτάζει την ημέρα εκείνη ή των Αγίων και του Αγίου του οποίου κάνουμε τη Θεία Λειτουργία. Τι είναι αυτή η πρόσκληση, προσκλητήριο? Βάλουμε τον Χριστό, στείλουμε το μυστικό δείπνο και κάνουμε προσκλητήριο. Καλούμε την Παναγιά, την οικοδέσποινα της Εκκλησίας, η οποία έτεκε Θεόν εν ανθρωπίσαντα, ο οποίος είναι στη μέση του Αγίου Δισκαρίου, ο εν ανθρωπίσας, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Καλούμε τους αγγέλους και τους Αγίους και μετά κάτω από τον αμνό που είναι μπροστά στον ιερέα, στο κάτω μέρος του αμνού, δεξιά και αριστερά είπαμε βάλουμε την Παναγία και τους Αγίους και τους αγγέλους. Τι κάνει ο ιερεύς? Προσκλητήριο ζώντων και νεκρών. Βγάζει μερίδες, στέλνει προσκλήσεις
Πώς στέλνουμε προσκλήσεις εδώ για διάφορα που έχουμε, εκδηλώσεις κλπ. Προσκλήσεις προς κλητήριο ζώντων και νεκρών. Μνημονεύει τα ονόματα που του έδωσαν, τα ονόματα που θυμάται. Και μετά λέει και υπερπάντων των ζώντων και υπερπάντων των απαιώνος και κοιμημένων. Καλεί δηλαδή εκεί όλη την πλάση, όλη την εκκλησία, ζώνταστε και τεθνεώτας, και στο τέλος βάζει και το δικό του και επισφραγίζει. Και ύστερα είμαστε όλοι καλεσμένοι του Χριστού στην Άγια Λειτουργία, στην Ιερή Εκκλησία που γίνεται στην κάθε εκκλησία. Και ύστερα ο ιερεύς, αφού καλύψει εκεί την προσκομιδή και παρακαλέσει τον Θεό να την ευλογεί στην προσκομιδή και τα ονόματα εκείνα που μνημονεύσαν να τα προσλάβει στο υπερουράνιο θυσιαστήριο κλπ. Ύστερα τι κάνει ο ιερεύς? Με το ίδιο θυμίαμα βγαίνει στην ωραία πύλη, αφού θυμιάζει το Ιερό Θυσιαστήριο, την Αγία Τράπεζα, στην ωραία πύλη και θυμιάζει τι? Τους καλεσμένους του Χριστού, τους καλεσμένους στο μυστικό δείπνο, τους καλεσμένους στη Θεία Λειτουργία, στην ανέμακτο Αγία Αναφορά. Και πήρε πρώτη καλεσμένη η Παναγιά, ο Χριστός, οι Άγιοι. Γι' αυτό θυμιάζει πρώτα τις εικόνες που είναι στο τέμπλο. Θυμιάζει τους Αγίους, δεν είναι καλεσμένοι, και αυτοί είναι καλεσμένοι και αυτοί. Και ύστερα τι θυμιάζει? Τους ανθρώπους που ήρθαν στην εκκλησία. Και στη Μεγάλη Είσοδο τι λέει? Πάντων ημών νηστεί Κύριος ο Θεός. Τους θυμιάζει. Γιατί ο τρόπος αυτός υποδοχής των φιλοξενουμένων είναι ανατολίτικος τρόπος. Στην Ανατολή και στα μέρη των Αγίων Τόπων, και μάλιστα στα χρόνια του Χριστού, όταν ήρχονται καλεσμένοι, ο οικοδεσπότης τους περίμενε στην πόρτα. Έβγαινε στην πόρτα, τους περίμενε, τους χαιρέτιζε, τους ασπαζότανε, τους έπλαινε τα πόδια, πως ο Αβραάμ κλπ. Και τους μύρωνε με μοίρα για να ανοίξει η διάθεση, ανοίγει τη διάθεση των μύρων και να φύγουν τυχόν μυρωδιές. Δρόμος ήτανε, υδρότες υπήρχαν, τι ωραία πράγματα. Βέβαια, τους εφρόντιζε. Έτσι και εδώ η Εκκλησία δια του ιερουργού και λειτουργούντος ιερέως αυτό κάνει. Υποδέχεται με το πανεύωσμο θυμίαμα τους καλεσμένους. Και οι καλεσμένοι τι λένε? Δεν κάνουν το σταυρό του, σημειάζει ο ιερεύς, το ξέρετε αυτό. Λένε ευχαριστώ, κάνουν υπόκληση εμπρός. Και όταν θέλουμε να πούμε ευχαριστώ χωρίς λόγια, κάνουμε αυτό ακριβώς. Εδώ λέμε ευχαριστώ χωρίς λόγια. Πώς έχουν κάτι ωραίες αυτές οι εφημερίδες χωρίς λόγια? Τα λένε περισσότερα από τα λόγια. Μια εικόνα είναι όσο 1000 λόγια που λένε οι Κινέζοι. Λοιπόν, γιατί κάνουμε? Ευχαριστούμε. Γι' αυτό να το προσέχουμε. Κάποιοι κάθονται σαν να έχουν καταπεί τον κόπανο και δεν κάνουν τίποτα. Ούτε το σταυρό τους, ούτε μια υπόκληση. Αυτό δεν τους τιμά. Και ίσως οι καημένοι πιο πολλοί δεν το ξέρουν. Για να είμαστε ειλικρινείς. Δεν το γνωρίζουν. Γι' αυτό εσείς που το ακούτε και το ξέρετε, οι περισσότεροι το γνωρίζετε, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, να το λέτε και στους άλλους και να το κάνετε. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Μας δίνει τότε το χαιρετισμό του Χριστού, το χαιρετισμό του Αγίου Πνεύματος. Για το θυμίαμα είναι και το σύμβολο της προσευχής και η παρουσία του Παρακλήτου. Γιατί σε λίγο θα έρθει το Πανάγιο Πνεύμα στον καθαγιασμό και θα πληρώσει και εμάς και θα μεταβάλει τα τίμια δώρα. Έτσι δεν λέει στην ευχή της προσκομιδής που κάνουμε όταν μπαίνουμε, που διαβάζουμε όταν μπαίνουμε με τα τίμια δώρα στη Μεγάλη Είσοδο? Να έρθει το Πνεύμα στο Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα και επί πάντα των λαών σου. Τι ωραία τα έχει η Εκκλησία. Έρχεται λοιπόν ο Παράκλητος στα σάεκ των σών και μεταβάλλει τον άρτον και τον ίνον σε σώμα και αίμα Χριστού. Ο άρτος και ο ίνος πλέον είναι αυτό τούτο το σώμα και αυτό τούτο το αίμα του Κυρίου και Θεού και Σωτήριος ημών Ιησού Χριστού. Και κάνει θαύμα στο θαύμα. Δηλαδή, ενώ τα μεταβάλλει, τα μεταποιεί, τα μετουσιώνει, τα αλλάζει, κάτω φαινόμενο παραμένουν τα ίδια. Γιατί? Αυτό κι αν είναι θαύμα. Γιατί ποιος μπορεί, σας παρακαλώ, να πάρει σώμα ανθρώπινο, θεανθρώπινο εδώ και να το φάει έτσι, εκτός αν είναι κανίβαλος? Βεβαίως. Και ποιος μπορεί να πιει αίμα έτσι? Θα είναι αιμοβόρος, βορρά αίματος. Βεβαίως. Λοιπόν, θαύμα στο θαύμα. Και μεταβάλλει και κρατά. Τα στοιχεία, τα μετουσιωθέντα, τα κρατάει στα συμβεβικότα, στα εξωτερικά τους αυτά φαινόμενα, τα κρατάει ως έχουν, ενώ είναι σώμα και αίμα Χριστού. Και ένα παράδειγμα, κάποτε ένας παπάς δεν το πίστευε αυτό, σου λέει ψέματα είναι.
όπως και η λογική μας το πιστεύει και οι αισθήσεις μας. Και τότε καθώς λειτουργήσε και έκαμε τη μετουσίωση και πήγε να μεταλάβει, τι βλέπει πάνω στο δισκάριο? Ένα παιδάκι σφαγμένο, κομματάκια κομματάκια, το σώμα του, και έτρεχε και το αίμα του. Στο Άγιο Ποτήριο αίμα ανθρώπινο, θεανθρώπινο, για να μας τα ακριβήσει. Λοιπόν, τι να κάνει? Συνετρίβει, τα έχασε, συγκλονίστηκε, πέφτει κάτω και παρακαλεί κλαίγοντας τον Χριστό. Το κατάλαβαν και οι πιστοί και συμμετείχαν. Χριστέ μου σε παρακαλώ, Θεέ μου σε παρακαλώ, κάμε τα όπως πριν, για δεν αντέχω. Σε ευχαριστώ όμως πολύ που με έδειξες την αλήθειά σου. Άσε δε, μου είχε τύχει και τώρα το Πάσχα από 2-3 αδελφούς. Μερικοί όταν κοινωνούν αισθάνονται στο στόμα τους ο Άγιος Άρτος να είναι σώμα θεανθρώπινο και το αίμα του αίμα θεανθρώπινο, σε τέτοιο σημείο που συγκλονίζονται και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Τι είναι αυτό? Ευλογία Κυρίου είναι. Ο Κύριος, είδατε, μας ελεεί κατά πολλούς και διαφόρους τρόπους. Μας βοηθάει λοιπόν το σώμα και το αίμα του, αφού είναι η σάφεση αμαρτιών και η ζωή είναι αιώνιον. Έτσι λοιπόν, να επανέλθω, η Εκκλησία καλωσορίζει τους καλεσμένους της με το θυμίαμα, με την ευωδία του θυμιάματος, με την ευλογία του Αγίου Πνεύματος. Είδατε, αυτό κι αν είναι φροντίδα, αυτό κι αν είναι ευγένεια, αυτό κι αν είναι τάκτ, αυτό κι αν είναι μεγαλείο. Γι' αυτό ερχόμενοι στη Θεία Λειτουργία, έστω και μια ώρα πριν το τέλος, έστω και μισή, αισθανόμεθα διαφορετικά. Μπαίνουμε σε άλλο μήκος κύματος. Αφήνουμε τη συχνότητα του κόσμου, την βιωτική, την πάσαν βιωτική μέριμναν. Αφήνουμε και τη δική μας ερημιά και φτώχεια και μπαίνουμε λοιπόν στον πλούτο του Χριστού, στον αρρύθμιτο πλούτο του Χριστού, που είναι η Θεία Λειτουργία, που είναι η αγκαλιά του, που είναι το σώμα του και το αίμα του. Είναι αυτός ο Κύριος παρών, και δίπλα και κοντά του η οικοδέσποινα της Εκκλησίας, η υπεραγία ημών Θεοτόκος, η οικοδέσποινα της Εκκλησίας. Γι' αυτό προσφέρουμε τη λειτουργία υπερζώντων και τεθνεώτων και εξαιρέτως, κατ' εξαίρετων τρόπων και περισσότερων, υπέρ της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξη δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊ Παρθένου Μαρίας. Και εκείνη την ώρα ο λαός ανυμνεί τη Θεοτόκο εξ ονόματος των ψαλτών του χορού, με το θεόπνευστο μεγαλινάριο άξιον εστίνος αληθώς, που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, το έφερε από τον ουρανό στον παπά εκείνο στο Άγιο Όρος και το χάραξε επάνω σε ένα λιθάρι με το θεϊκό του χέρι. Και το άξιον εστί, κυρίως αυτό λέγεται, στη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου υπάρχει το επίσης χέρι και χαριτωμένη, και όταν είναι μεγάλες δεσποτικές και θεομητορικές εορτές, λέμε τον ηρμό της ενάτης οδής. Όταν δεν ψάλουμε στον όρθο τη μειωτέρα, δεν λέμε και άξιον εστί στη Θεία Λειτουργία, αλλά λέμε άλλο πράγμα. Εκτός λειτουργίας του Μεγάλου Βασιλείου, που είναι το επισυχέρι, τότε ψάλλουμε στον όρθρο την τιμιωτέραν, αλλά εκεί λέμε επισυχέρι και χαριτωμένη, που και αυτό είναι ένα υπέροχο μεγαλινάριο του πλαγίου τετάρτου ήχου κάθισμα, είναι Θεοτοκίων κάθισμα, που έχει τόσα νοήματα και έχει εμπνεύσει και μάλιστα και πολλούς ενθέους αγιογράφους, και έχουν φτιάξει την ωραία σύνθεση που λέει επίσης χέρι και χαριτωμένη, και έχει στο κέντρο την Παναγιά, περιβάλλεται τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρο, τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο, από τους αρχαγγέλους, από τους αγγέλους, από τους Αγίους, από τους Οσίους, και από όλη την κτήση εμψυχώνεται και άψυχον. Είναι πολύ σπουδαίο και αυτό. Έτσι λοιπόν η Θεία Λειτουργία είναι πράξη που γίνεται στη γη, αλλά έχει υπερουράνιο χαρακτήρα. Με τη Θεία Λειτουργία δεν είμαστε εδώ, φύγαμε. Όταν ο διάκονος φωνάζει τα αστήρας εν σοφία πρόσχομαι και ομολογούμε την πίστη μας, κλείνουν οι πόρτες του παρόντος αιώνος και μπαίνουμε πια στο μέλλοντα αιώνα, γιατί η Θεία Λειτουργία γίνεται στον ουρανό. Και εμείς τι κάνουμε? Εικονίζουμε τα χερουβίμ,
τα χερουβίμ μυστικώς εικονίζοντες. Εμείς τα χερουβίμ. Και ποιος εικονίζει? Το Χριστό, εκείνος ο οποίος είναι ο αρχιερεύς και ο ιερεύς, ενδεδειμένος την της ιερατείας χάριν. Τότε ο ιερεύς και ο αρχιερεύς δίνεται Χριστός. Ο ιερεύς λοιπόν και ο αρχιερεύς Χριστός, και οι πιστοί είμαστε οι τα χερουβίμ μυστικώς εικονίζοντες. Κάποτε θα βρούμε ευκαιρία να εξηγήσουμε και τη Θεία Λειτουργία. Παλιά το είχαμε κάνει, αλλά δεν βλάπτει αυτό. Η Θεία Λειτουργία είναι πια η ψυχή μας, η ζωή μας, η Ανάσταση. Είναι η ζωή του Χριστού ολόκληρη. Από τους προφήτας, τη γέννησή του, την επιγής παρουσία, το σταυρό και τα πάθη, την ταφή και την Ανάσταση, την Ανάληψη, την εκδεξιόν καθέδρα και την Δευτέρα παρουσία. Στα Σάικ των Σών έχουμε την Ανάσταση του Χριστού, το σώμα εκείνο που μεταλαβαίνουμε, το Θεοθέν σώμα, με το οποίο πας πιστός θα το τρώει και ζωούται και θεούται, όπως λέει στην ωραία ευχή ο Άγιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος, που αρχίζει από ρυπαρών χιλέων, από ακαθάρτου γλώτης, εκ ψυχής ερυπωμένης κλπ. Και μόλις ανοίγει η πύλη την ώρα του κοινωνικού, βγαίνει, ανοίγει ο λίθος του μνήματος ή ανοίγει η πύλη του Χριστού και μπαίνει και βγαίνει ο Αναστάς και έρχεται να ενωθεί με τους πιστούς και γίνεται το μυστήριο και είναι η ώρα του κοινωνικού, η ώρα της Θείας Κοινωνίας, από τις βασικές στιγμές της Ορθοδόξου Θείας Λειτουργίας. Και ύστερα, αφού μπει πάλι ο ιερεύς μέσα, αφού έχουν μεταλάβει οι πιστοί όλοι, φημιάζει τα τίμια δώρα και λέει: υψώθη επί τους ουρανούς ο Θεός και επιπάσαν την γη δόξα σου. Πήγαινε στους ουρανούς και ας μείνει η δόξα σου, δηλαδή η αγάπη σου, η εσπλαχνία σου, το ελαιό σου, οι δωρεές σου σε όλη τη γη. Σε όλη τη γη. Έλεγε κάποιος προχθές: βρε παππούλη, τι γίνεται εδώ στην Αθήνα και στην Ελλάδα? Τι γίνεται? Τι αέρας ευλογημένος είναι αυτός? Πόσο άνετα νιώθουμε. Ακόμη και οι ξένοι που έρχονται, οι καλοπροαίρετοι, αλλοιώνονται. Είχα πάει στην Αλοδαπή και μάλιστα σε χώρα μουσουλμανική και με πνίγει ο αέρας, με πνίγαν τα πάντα. Γιατί? Μα εδώ γίνεται η Θεία Λειτουργία κάθε μέρα και επί τόσες φορές. Αγιάζεται ο αέρας, αγιάζονται οι πέτρες, αγιάζονται οι άνθρωποι, διώκονται οι δαίμονες, ανασένει η πλάση, γίνεται μέγα καλό. Γίνεται μέγα καλό. Και αφού θυμιάσει λοιπόν τα τίμια δώρα ο ιερεύς, μετά τη Θεία Μετάληψη που τα φέρει πάλι επί της Αγίας Τραπέζης, τα μεταφέρει, τα παίρνει πάλι στα χέρια, τα υψώνει, βγαίνει προς το λαό και τι λέει? Πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τι είναι αυτό? Η Θεία Ανάληψη. Η Θεία Ανάληψη. Δεν είπαμε ότι η λειτουργία είναι ζωή του Χριστού ολόκληρη? Η Θεία Ανάληψη. Η Θεία Ανάληψη. Τι είπε στη Θεία Ανάληψη ο Χριστός? Ότι δεν θα μας αφήσει ποτέ. Ιδού εγώ με θυμών ημί πάσα στα ημέρα ζωής ημών έως συντελείας του αιώνος. Να, εγώ είμαι μαζί σας όλες τις μέρες ζωής μέχρι το τέλος του κόσμου. Γι' αυτό λέει πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιών. Και απαντά ο λαός αμήν. Πολλές φορές ψάλτε κοιμούνται οι καημένοι, διαφορούν. Άμα δεν πεις το αμήν, ανεκτέλεστε όλη η ευχή. Που αμήν σημαίνει και έτσι είναι και έτσι ήθελε να γίνει. Δύο πράγματα σημαίνει. Και έτσι είναι, όπως λέει ο ιερεύς, και έτσι ήθελε να γίνει. Αν εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε, ήθελε να γίνει. Είναι επιβεβαίωση και ευχή μαζί. Γι' αυτό ας προσέχουμε αυτά τα μόρια, γιατί είναι πολύ βασικά, τα αμήν και τα υπόλοιπα. Βεβαίως. Και ύστερα μεταφέρει τα δώρα ο ιερεύς στην Αγία Προσκομιδή. Ξέρετε τι είναι αυτό? Η κοιλάδα του Ιωσαφάτ, η Δευτέρα Παρουσία. Η κοιλάδα του Ιωσαφάτ εκεί στο Ισραήλ θα γίνει Δευτέρα Παρουσία, κατά τους προφήτας. Λοιπόν, αυτό που τα φέρνει πάλι στην Αγία Προσκομιδή, στη Βιθλεέμ, από όπου ξεκίνησε, γιατί τη Βιθλεέμ συμβολίζει Προσκομιδή και όχι μόνο,
Γι' αυτό ψάλλουμε το πρωί πριν αρχίσουμε τη λειτουργία και όταν αποκαλύπτουμε τα Ιερά Σκεύη, παίρνοντας τα υφάσματα που τα περιβάλλουν και τα σκεπάζουν, τι λέμε? Ετοιμάζου Βιθλεέμι, κτεπάς, νιεδέμ, το προεόρτο των Χριστουγέννων. Βέβαια, επανέρχεται λοιπόν στην κοιλάδα του Ιωσαφάτ. Αυτό τι είναι? Η Δευτέρα Παρουσία. Γι' αυτό είναι όλα αυτά. Αρχίζουμε όλη τη ζωή του Χριστού και καταλήγουμε και στη Δευτέρα αυτού Παρουσία. Το λέμε άλλωστε και πριν τα Σάικ των Σών αυτό. Και έτσι η Θεία Λειτουργία είναι ολόκληρη η ζωή του Χριστού. Και μέσα σε αυτήν συνερούνται όλα τα γεγονότα της ζωής του Χριστού. Και αυτά που έγιναν, και αυτά που γίνονται, και αυτά που θα γίνουν. Αυτόν ευχαριστούμε και υπέρ της μελούσης βασιλείας. Μας εχάρισες, λέει, την βασιλεία να την μέλουσαν. Τον ευχαριστούμε και γι' αυτό. Γιατί? Για στην Εκκλησία πια δεν υπάρχει χρόνος. Έχουμε μόνο το λειτουργικό χρόνο, που ακυρώνει το συμβατικό χρόνο και κάθε χρόνο ανθρώπινο, οποιονδήποτε χρόνο, αν υπάρξει άλλος. Έχουμε το λειτουργικό χρόνο, που σημαίνει ότι είμεθα πια στον Παράδεισο. Στον Παράδεισο. Γι' αυτό και ο ιερεύς, αφήνοντας την προσκομμή τα τίμια δώρα και ευχαριστεί το Θεό, προτρέποντας τους πιστούς να σηκωθούν ορθοί, μεταλαβώντες των θείων κλπ. Και άμα κοινωνούσαν πολλοί γεροντότε και οι υπόλοιποι κάθονται οι καημένοι. Ανθρώπινο είναι. Ορθοί, είναι παρακέλευτο, είναι πρόσταγμα. Μην κουνάτε τις σακούλες, παιδιά. Ορθοί. Και μετά να ευχαριστήσουμε τον Χριστό για τη Θεία Μετάληψη. Και μετά εν ειρήνη προέλθουμε. Τι σημαίνει ειρήνη προέλθουμε? Να φύγουμε με ειρήνη. Να φύγουμε έχοντας μέσα μας το βασιλέα της ειρήνης, τον Χριστό. Και να βγούμε έξω να συνεχίσουμε τη λειτουργία της ζωής. Τη λειτουργία μετά τη λειτουργία. Εν ειρήνη. Εν ειρήνη. Γιατί πολλές φορές φεύγουμε όχι με μεγάλη ειρήνη. Και πολλές φορές έχουμε μέσα μας ερήθια, δηλαδή γκρίνια. Πάμε και σπίτι, αν δεν έχει έρθει κάποιος στη λειτουργία ή ο άντρας μας πιθανώς, αρχίζουμε και λέμε παλιάνθρωπε και τόνα και τ' άλλο και τ' άλλο. Βέβαια, βρίζομαι. Το άντρας τι να κάνει? Βρίζει και αυτός μέσα του και αν είναι λίγο θρασής, λέει βλέπουμε και εσένα πας στη λειτουργία και κάνεις τα σκύλα. Εγώ που δεν πάω τουλάχιστον έχω χαλάσει λιγότερο. Βεβαίως. Δίνουμε δυστυχώς κακή εικόνα. Ενώ θα πρέπει να πάμε με ειρήνη, με αγάπη. Να μεταφέρουμε λίγο από την ατμόσφαιρα της Εκκλησίας, λίγο από τη χάρη του Χριστού. Να μαλακώσει, να ηρεμήσει κι ο άλλος. Να καταλάβει ότι κάπου πήγαμε και κάπου ερχόμαστε και κάτι μεταφέρομαι. Τον ασπασμό τουλάχιστον, το χαιρετισμό της ειρήνης. Την ανοχή, αν θέλετε, την ευγένεια. Γιατί ο Χριστός δεν κάνει ανοχή και με εμάς? Και δεν είναι οίκος ανοχής ολόκληρη η γη, σύμφωνα με τον Απόστολο Παύλο, λέει ανεχόμενοι αλλήλουν εν αγάπη? Δεν είναι ανοχή? Δεν κάνει ανοχή και μακροθυμία? Δεν το λέμε τη Μεγάλη Εβδομάδα 12 Ευαγγέλια? Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα εσύ. Βεβαίως, εν ειρήνη προέλθουμε. Εκεί τελειώνει η λειτουργία. Μετά όμως πρόσθεσαν κι άλλα. Του Κυρίου δεηθώμε. Κάτσε ρε παιδιά, μην φεύγει, να πούμε μια προσευχή ακόμα. Έτσι μεγάλωσε η λειτουργία. Καμιά φορά μεγαλώνοντας, φτάνουμε στα άκρα και μετά δεν ξέρουμε πού να την κόψουμε και να την σταματήσουμε. Γιατί οι άνθρωποι πάντα ρέπουμε στα άκρα. Έχουμε απόλυτες τάσεις, γιατί έχουμε προοπτική απόλυτη. Να χωρέσουμε μέσα μας τον αχώρητο, το Θεό. Και να γίνει κάθε ψυχή και ύπαρξης χώρα του αχωρήτου. Και λέμε μετά ο ευλογών της ευλογούντας. Κύριε ο πιστάμενος ευχή, ο άμβων ήταν στο μέσον του ναού. Το πάλε. Λοιπόν, και πήγαινε ο ιερεύς στο μέσον του ναού, πίσω από τον άμβονα, και έλεγε ο ευλογών της ευλογούντας. Τι γινόταν τότε? Έκανε ο ιερεύς την προσγείωση. Με Θεία Λειτουργία είπαμε άνοσχόμεν τας καρδίας, να έχουμε πάνω τις καρδιές. Και κάναμε απογείωση. Απογείωση. Και τώρα ο ιερεύς έρθε πάλι ανάμεσά μας και μας προσγειώνει όλους για να βγούμε μετά στη λειτουργία της ζωής. Τι ωραίες κινήσεις έχει η Εκκλησία. Τι ωραίες κινήσεις και τι ωραία πράγματα έβγαλε και το ελεύθερο θέμα. Βέβαια. Ο ευλογών τους ευλογούντας, βεβαίως. Και λέει να ευλογήσει ο Κύριος, αφού ευλογεί τους ευλογούντας, να μας ευλογήσει και πάλι και όχι εμάς και όλες τις τάξεις των ανθρώπων και τους ιερείς. Ειρήνη της Εκκλησίας δώσει τις ιερεύσεις. Πάντα οι ιερείς μάλλον και οι αρχιερείς μάλλον. Γινόντουσαν στις συνόδους διάφορα. Και μάλιστα κάποτε ένας εδώ Γερμανός διαμαρτυρόμενος στο Μόναχο
Πήγε σε μια Ορθόδοξη εκκλησία από περιέργεια να δει τι κάνουν εκεί. Και τον μπήκε μέσα, άλλοι μιλάγανε, άλλοι μετράγανε λεφτά, άλλοι αυτόν, οι παπάδες στην εκκλησία όταν μιλάγανε μες στο ιερό, όπως κάνουμε και εμείς δυστυχώς, κλπ. Και σκανδαλίστηκε. Και βγήκε από την εκκλησία του, δηλαδή δεν τρώγονται με τίποτα. Θεομπαίχτες είναι. Και καθώς έβγαινε, επειδή ήταν καλοπροαίρετος, του ήρθε μια φώτιση από το Θεό. Γι' αυτό και καλή φώτιση είναι το σπουδαιότερο. Και λέει, εδώ που είναι ο πειρασμός, εδώ είναι και η αλήθεια. Εμείς δεν έχουμε πειρασμούς τέτοιους γιατί δεν έχουμε την αλήθεια. Και τι κάνει, γυρίζει πίσω. Μένει στη Θεία Λειτουργία. Εξομολογείται. Ζήτησε να βαπτιστεί. Ευαπτίσει ο Ορθόδοξος και σήμερα είναι ο παπάς αυτής της ενορίας. Αυτή είναι η Ορθοδοξία, αδερφοί μου. Εμείς μπορεί να είμαστε ανάξιοι, μπορεί να είμαστε αμαρτωλοί, μπορεί να είμαστε οτιδήποτε και μπορεί να κατέχουμε εν αδικία την αλήθεια, όπως λέει ο Απόστολος του Θεού, Απόστολος Παύλος, αλλά έχουμε την αλήθεια, την σώζουσα αλήθεια. Και όσοι από όλα τα έθνη ή από τους ετεροδόξους είναι καλοπροαίρετοι, ξέρετε τι κάνουν? Έρχονται στην Ορθοδοξία και γίνονται Ορθόδοξοι. Εμείς ένα χρέος έχουμε μοναδικό, να είμεθα όσο μπορούμε πραγματικοί χριστιανοί και να έχουμε όσο μπορούμε αγάπη, συγνώμη, αρχοντιά, ανοχή και καλοσύνη. Αυτά είναι που ελκύουν όχι μόνο τους ανθρώπους αλλά και τα ζώα και τους πάντες. Και αυτό είναι η ορθοπραξία πλέον, γιατί η αγάπη ελκύει. Ο Χριστός κέρδισε τον κόσμο με την αγάπη, την καλοσύνη και τη μεγαλοψυχία του και με τη στοργή του. Με τη στοργή του. Και κάποτε ένας νεαρός, και με αυτό να κλείσω, θα συνεχίσουμε και στο επόμενο το χωρίς θέμα κήρυγμά μας, είχε πάει μαζί με άλλους σε ένα ορφανοτροφείο. Εκείνος κάθισε απ' έξω στο διάδρομο, ήταν μια ωραία εικόνα του Χριστού και άρχισε να τον βρίζει. Είσαι σκληρός, είσαι ανελαίητος, είσαι απάνθρωπος, είσαι τόνα, είσαι τάλο. Και τα άκουγε ο Χριστούλης μας αυτά. Και σε μια στιγμή εκεί που έβριζε και χωρίς να είναι κανείς κοντά εκεί, αισθάνθηκε κάποιον να τον αγκαλιάζει. Και πρώτη φορά ένιωσε τέτοια αγκαλιά. Και του λέει, βρε, δεν είμαι ο Χριστός αυτός που βρίζεις. Εγώ που σε έχω αγκαλιά είμαι. Εγώ που σε αγαπάω. Άστον αυτόν. Και μην ακούς σου λένε οι άλλοι. Τι σου λέω εγώ? Τι σου λέω εγώ? Εμένα να ακούς. Εγώ σε αγαπάω. Εγώ σε θέλω. Και πού πήγε το παιδάκι? Στον παράδεισο πήγε. Ελευθερώθηκε από όλα αυτά και του έμεινε διαπαντός αυτή η χαρά και αυτή η αγάπη του Χριστού. Και τον ακολούθησε και κλείδωσε την ψυχή του στη χάρη του και ήταν εν Θεός. Cada φορά εμείς οι ιεροκήρυκες ή τα βιβλία μας λένε τον Χριστό έτσι και έτσι και έτσι. Αλλά άλλο είναι η θεωρία και άλλο είναι η πράξη. Γι' αυτό λέει και η Εκκλησία, έρχου και είδε και γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος. Χίλιες και θερμές και πολλές ευχαριστίες στους πατέρες και αδελφούς στο Ίδρυμα, στο σταθμό της Εκκλησίας μας και στους ακροατάς αυτού τους εγγύς και του μακράν, και πιο πολύ σε εσάς όλους μέσα στον καύσωνα της ημέρας και τον κόπο. Ήλθατε εδώ και κάναμε την Άγια Παράκληση του Αγίου Νεκταρίου και το ιερό αυτό κήρυγμά μας που δεν είχαμε ελεύθερο θέμα, και θα συνεχίσουμε και στο επόμενο, την επόμενη Τετάρτη πρώτα ο Θεός θα κάνουμε παράκληση της Παναγιάς και συνέχεια αυτού του ελευθέρου θέματος. Χίλιες και θερμές ευχαριστίες. Ψάλλουμε το ηθικό ύμνο της Εκκλησίας και να φύγουμε. Τι περμάχο στρατηγότα νικητήρια ως λυτρωθήσα των δίνων ευχαριστήρια αναγράφωση η πόλη σου Θεότο και άλλος έχου σαν το κράτος απροσμάχητο
νόσον ειν ακράζωση χαιρενιμφε ανιμφεύτε. Και πάλι ευχαριστώ, η Παναγιά μαζί μας. Καλή σας νύχτα. Φυλάξω τους λόγους σου. Με τον Αρχιμανδρίτη Ανανία Κουστένη. Σειρά ομιλιών που πραγματοποιήθηκαν στο Ίδρυμα Άγιος Νεκτάριος, Ισαύρων 39, στα Εξάρχεια.